Η Oldman βγάζει πάντως, τώρα βγάζει. Ας την πέτρα, ας την πέτρα. Ας την πέτρα. Αυτό είναι για φωτογραφία. Ωραίο το ESP. Όπως είσαι ακίνητος. Κάτσε μισό λεπτό, όπα. Μας το χάλασε το πλάνο, ρε. Παιδιά, άσε με. Άστε. Εκεί Βασίλη, από εκεί, Βασίλη, από εκεί. Καθάρισε εδώ. Ναι, κοίτα να σου πω, έχει μια ωραία πετρούλα εδώ, πάτα πάνω. Όχι, δεν είναι πετρά. Ναι, για φύγετε λίγο. Όχι, μπάρεις φορά. Όχι, απλά κλείνω μάτια, πατάω γκάζι. Για φύγε λίγο. Όχι, δεν περίμενε. Όταν κλείσεις τα μάτια δεν άνοιξε, δεν μου πας την πάνω. Τις πέτρες έχεις δίπλη, ναι. Πάμε. Τα σπασόλε.